It's great to be in Greece and in Athens, and I'm here to recognize the significant progress that Greece has been making when it comes to migration management. During the 4 years we have been working together, thanks to the leadership of Prime Minister Mitsotakis, we have seen a tremendous progress when it comes to managing migration in an orderly way. We have also been discussing the challenges that we are facing today, and together with my friend Dimitris, who is showing a great leadership when it comes to tackle the new challenges that we see in migration, we have been discussing how we move away from the irregular arrival with a closer cooperation together with Turkey, how we can step up on returns, making sure that those not eligible to stay return to the country of origin, but at the same time investing in legal pathways, in legal migration, in labor migration, because we need that. Our societies, our labor market are lacking a lot of labor force, and this we need to do in an orderly way. And thanks to the big achievement that we managed to get the whole pact on migration and asylum agreed just before Christmas, we are now in a position of strength when it comes to showing that migration is manageable. And we can move away from the chaos, we can move away from the irregular departures and irregular arrivals into an orderly way where we need migration and where we welcome migrants to be part and integrated into our society. And I must say that what Dimitri has shown during this already quite short period that you've been in charge, it's really impressive. And our close cooperation and the leadership you also show in the Council of Ministers of Interior is really impressive. That shows that Greece is really in the forefront when it comes to a modern way of managing migration. Thank you so much. Ευχαριστώ πολύ την Ευρωπαϊκή Επίτροπο για τα καλά της λόγια. Με την Ήλβα Γιώχανσον, Επίτροπο Εσωτερικών Υποθέσεων και Μετανάστευσης, έχουμε συνεργαστεί πολύ στενά τα τελευταία χρόνια και εγώ προσωπικά τους τελευταίους 6 μήνες. Η πρόοδος είναι σημαντική και αδιαφυσβήτητη σε σχέση με αυτό που παραλάβαμε το 2019. Έχουμε μεγάλες προκλήσεις μπροστά μας σε μια πολιτική που, όπως εξήγησε αναλυτικά και ο Έλληνας Πρωθυπουργός, βασίζεται σε 2 πυλώνες. Αφενός την καταπολέμηση της παράνομης διακίνησης μεταναστών και αφετέρου την ενθάρρυνση νόμιμων οδών, λελογισμένης μετανάστευσης με όρους και κανόνες, όπως τους χρειάζεται η αναπτυσσόμενη, η ταχαίως αναπτυσσόμενη ελληνική μας οικονομία. Εμείς προσβλέπουμε στην συνεργασία όλων των ευρωπαϊκών χωρών. Πιστεύουμε ότι το μεταναστευτικό είναι ένα πεδίο που μπορεί να μας ενώσει και όχι να μας διχάσει, και όλα αυτά έχουν τη σημασία τους εν όψει και της πολύ κρίσιμης ευρωεκλογικής αναμέτρησης σε λίγους μήνες από τώρα. Η επίσκεψη της Ήλβας Γιώχανσον είναι σημαντική. Έχουμε πάρα πολλά να συζητήσουμε και ήδη ξεκινήσαμε από το πρωί. Θα είναι εδώ στο Υπουργείο μέχρι το βράδυ σε μια σειρά από συναντήσεις για να αντιμετωπίσουμε όλα τα ζητήματα. Έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία που φάνηκε αυτό και με το πρόγραμμα διευκόλυνσης τουριστικών θεωρήσεων για Τούρκους πολίτες, το οποίο ενέκρινε πρόσφατα η Επιτροπή με τη δικιά της βοήθεια, και στα αυξημένα κονδύλια τα οποία έχει εξασφαλίσει και διεκδικεί ακόμα περισσότερο η χώρα μας για το μεταναστευτικό, αλλά και σε όλη την ευρύτερη συζήτηση, η οποία ευτυχώς καταλήγει σε θετική κατεύθυνση με το νέο σύμφωνο για τη μετανάστευση και το άσυλο, μια μεγάλη επιτυχία της Ευρώπης και ειδικά της Ήλβας Γιώχανσον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι εδώ για όλη αυτή την πορεία που είχαμε μαζί, και θα συνεχίσουμε έτσι ακόμη πιο πολύ. Η Ελλάδα, όπως είπε, παρόλο που βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της μεταναστευτικής πίεσης, έχει διαχειριστεί αυτή την αύξηση της πίεσης πολύ καλύτερα από τις περισσότερες άλλες χώρες, είτε στον κεντρικό μεσογειακό διάδρομο είτε στα δυτικά Βαλκάνια, και σήμερα υπό μίαν έννοια πρωταγωνιστεί στο Συμβούλιο στην Ευρώπη ως ένα παράδειγμα μιας πολιτικής αυτών των 2 πυλώνων, από τη μια ενάντια στο παράνομο και από την άλλη υπέρ του νόμιμου. Σε μια Ευρώπη η οποία πραγματικά έχει διχαστεί από αυτό το ζήτημα, η Ελλάδα δείχνει ότι μπορούμε να έχουμε μια αποτελεσματική, ευρωπαϊκή, βασισμένη στις ευρωπαϊκές αξίες, δηλαδή πολιτική στο μεταναστευτικό προσφυγικό. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ.